με το παρόνομο σχέδιο η κυβέρνηση εμφανίζει με καθαρά προσχηματικό τρόπο τις διατάξεις του ως απάντηση στα χρόνια προβλήματα, στα κενά και τις αδυναμίες, όπως λέει, του προηγούμενου νομικού πλαισίου, για να κρύψει ακριβώς αυτό, ότι αποτελεί την προέκταση του σκοτεινού αντιδραστικού πλαισίου παρακολουθήσεων. Θέλει να εμφανιστεί ότι κάνει κάθαρση, ότι δίνει λύση στην πόχα που αναδύει το καπάκι του υπονόμου των παρακολουθήσεων, να διασκεδάσει εντυπώσεις, να ενισχύσει τον αποπροσανατολιστικό σκυλοκαυγά ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και τον ΣΥΡΙΖΑ, όπως αυτόν που ζήσαμε πριν από λίγα λεπτά, ανάμεσα στους δύο σόουμαν, Μητσοτάκη και Τσίπρα, και όλοι μαζί να συγκαλύψουν το εσχώρο νομοθετικό θεσμικό πλαίσιο των μηχανισμών χαφιεδισμού και παρακολούθησης, για το οποίο βέβαια ούτε κουβέντα που διαμόρφωσαν από κοινού Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ με τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο διασφαλίζει στην πράξη το κρατικό δόγμα ουδής εξαιρείται των παρακολουθήσεων και επιτρέπει ανάμεσα σε πολλά άλλα την ελεύθερη διακίνηση κάθε είδους λογισμικών παρακολούθησης και την ανεμπόδιστη δράση κρατικών και παρακρατικών μηχανισμών που έχει ως στόχο πριν από όλα, πάνω απ' όλα, τον ίδιο το λαό. Δεν είναι απλά πρόκληση να λέει η κυβέρνηση ότι υπάρχουν απλά αδυναμίες στις παρακολουθήσεις, όταν ήδη παρακολουθούνται χιλιάδες άτομα τα τελευταία χρόνια στο όνομα μάλιστα της εθνικής ασφάλειας της χώρας. Μιλάτε για εθνική ασφάλεια, όταν εσείς οι ίδιοι έχετε μετατρέψει τη χώρα σε ένα ξέφραγο αμπέλι, γεμάτο αμερικάνικες βάσεις, με αλεξένεχτη τη δράση διαφόρων κρατικών μηχανισμών και πρακτορείων και μυστικών υπηρεσιών. Η κυβέρνηση είναι επικίνδυνη, τόσο η ίδια που θάβει την αλήθεια για ό,τι έχει συμβεί μέχρι σήμερα με την υπόθεση των συνακροάσεων παρακολουθήσεων στην έδρα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ το 2016, με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ 2016 και σήμερα παρακολουθήσεις μέχρι δηλαδή το 2022 με κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία, που αφορά επιπλέον τις υποθέσεις Ανδρουλάκη και άλλων πολιτικών, την υπόθεση Κουκάκη, αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟ που περιορίζουν τις κατηγορίες της Νέας Δημοκρατίας, επειδή όπως λένε με το νομοσχέδιο αυτό ενισχύουν γενικά ένα παρακράτος και ένα διαφανές κράτος παρά το Πρωθυπουργό που υπονομεύει την δημοκρατική νομιμότητα όπως λένε. Για το επικίνδυνο θεσμικό πλαίσιο όμως των παρακολουθήσεων, που εδώ και 30 χρόνια νομοθετούν και υλοποιούν όλοι τους, κουβέντα. Εδώ υπάρχει η απόλυτη σύμπνοια της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ και, του ΠΑΣΟ. Κανείς τους δεν θέλει την κατάργηση του αντιδραστικού σκοτεινού θεσμικού πλαισίου. Αντίθετα, επιδιώκουν την περαιτέρω ενίσχυσή του με βάση και τις ευρωπαϊκές οδηγίες που έχουν ψηφίσει όλοι τους. Αποτελεί βήμα στη θωράκιση του αστικού επιτελικού κράτους, της δικτατορίας του κεφαλαίου που όλα τα κόμματα υπηρετούν. Με το νομοσχέδιο επιχειρείται η αναβάθμιση της δράσης της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, των υπηρεσιών και μηχανισμών παρακολούθησης, για την οποία δεν διαφωνεί ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ ούτε και το ΠΑΣΟ. Η κυβέρνηση επιδιώκει με τρόπο τέτοιο και σε βαθμό τέτοιο, με τις παρούσες διατάξεις, να νομιμοποιήσει και να ενισχύσει το άβατο ακόμη περισσότερο, να μην μπορεί εύκολα να εντοπίζονται οι βρωμοδουλειές των παρακολουθήσεων, της κρατικής παρακολούθησης και καταστολής. Θέλει παρακολουθήσεις που αφορούν το ξεκαθάρισμα επιχειρηματικών και πολιτικών λογαριασμών, οι μαχαιριές και οι λασπομαχίες ανάμεσα στα κόμματά τους και σε τμήματα του κεφαλαίου που έχουν ως τελικό στόχο τη θωράκιση αυτού του πολιτικού συστήματος που υπηρετεί το μεγάλο κεφάλαιο, για να μην βγαίνουν στη φόρα, να μην είναι ορατές. Με το νομοσχέδιο προωθείται επίσης συνολικά η ενίσχυση των λειτουργιών αυτού του αστικού επιτελικού κράτους σε συνθήκες που οξύνονται οι αντιθέσεις μέσα στο ίδιο το σύστημα και δυναμώνει η εμπλοκή στους σχεδιασμούς, η εμπλοκή της χώρας στους σχεδιασμούς των Ηνωμένων Πολιτειών, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επιπλέον ενισχύει τα μέσα και τις δυνατότητες της ΕΕΠ
και συνολικά του κράτους και ως προς τα κατασκοπευτικά λογισμικά και συσκευές, αφού το ίδιο το κράτος θα μπορεί ανεμπόδιστα να τα χρησιμοποιεί με βάση τους όρους και τις προϋποθέσεις προεδρικού διατάγματος που θα έρθει αμέσως μετά. Η ίδια η ΕΕΠ θα καθορίζει ποια είναι παράνομα και απαγορευμένα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα υπάρχουν και νόμιμα, με βάση κατάλογο που θα επικαιροποιείται το αργότερο κάθε 6 μήνες. Όχι μόνο λοιπόν δεν απαγορεύονται, αλλά επιτρέπονται νόμιμες και παράνομες παρακολουθήσεις, οι παραβιάσεις του απορρίτου των επικοινωνιών που στοχεύουν κατευθείαν στην καρδιά των λαϊκών δικαιωμάτων και ελευθεριών, ακόμα και αυτών των στοιχειωδών δικαιωμάτων της δικής σας κουτσουρεμένης αστικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, άλλοτε στο όνομα της εθνικής ασφάλειας και άλλοτε στο όνομα του δημόσιου συμφέροντος, άλλοτε στο όνομα της καταπολέμησης της τρομοκρατίας και του εξτρεμισμού. Και η απόδειξη είναι ότι η χρήση αυτών των παράνομων λογισμικών και συσκευών θα είναι κακούργημα, ενώ η εμπορία, κατοχή και διάθεση πλημέλημα με ποινή φυλάκιση από 1 έως 5 έτη. Κυρίες και κύριοι, από το 2016 με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ μέχρι και σήμερα, με κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, εντοπίζονται κατ' εξακολούθηση συνακροάσεις παρακολουθήσεις στο τηλεφωνικό κέντρο στην έδρα της Κεντρικής Επιτροπής στον Περισσό. Έχετε να πείτε κάτι γι' αυτό? 6 χρόνια συνεχούς παραβίασης του απορρίτου του τηλεφωνικού κέντρου του ΚΚΕ, συνεχούς παρακολούθησης των στελεχών του. Κι όμως, η τριπλέτα αυτή, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, έκαναν πως δεν ξέρουν, δεν είδαν, δεν άκουσαν, τηρώντας υγεία συρμάτου, ενώ τα πορίσματα και οι απαντήσεις της ΑΔΑΕ, της γνωστής ΑΔΑΕ, έβριθαν από κενά και αντιφάσεις. Με εντυπωσιακή ευκολία κατέληγαν ότι είναι αδύνατος ο εντοπισμός των υπαιτιών. Πολύ καλά, πάλι καλά, μετά από τόσα χρόνια, αποδέχτηκαν τελικά, μόλις προχθές, το αίτημα του ΚΚΕ για εκ νέου σύγκληση της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας, προκειμένου να κληθούν σε ακρόαση ο πρώην πρόεδρος ΑΔΑΕ, κ. Ζαμπίρας, εισαγγελής, μέλη της Ολομέλειας ΑΔΑΕ και μέλη της Κρατικής Ασφάλειας, για να καταθέσουν και να απαντήσουν στις ερωτήσεις. Ειδικά ο ΣΥΡΙΖΑ, να του υπενθυμίσουμε τα όσα έλεγε σε κλειστές και ανοιχτές συνεδριάσεις επιτροπών, ότι δεν υπάρχουν αδιάσυστα στοιχεία, βάζοντας επί της ουσίας εμπόδια στη διερεύνηση της υπόθεσης του ΚΚΕ. Καταψηφίζουμε αυτό το νομοσχέδιο. Για το ΚΚΕ η παρακολούθηση, η παραβίαση απορρίτου των επικοινωνιών είναι πέρα για πέρα παράνομες και κανείς δεν πρέπει να συμβιβαστεί με την ιδέα ότι μπορεί να γίνεται στόχος με καλές τάχα προθέσεις από την πλευρά του κράτους στο όνομα της εθνικής ασφάλειας. Κλείστε, ο στόχος μας, και κλείνω κύριε Πρόεδρε, μετά από όλο αυτό το σκυλοκαυγά που κράτησε πόσες ώρες, επιτρέψτε μας να πούμε και εμείς 5 πράγματα λίγο όχι, παραπάνω. Όχι, κύριε Συντεχάκη, σας παρακαλώ, δεν σας επιτρέπω. Αποκαλύψουμε. Πρέπει να σεβαστούμε 110 συναδέλφους. Το επιτρέπετε, λοιπόν, το επιτρέψατε όμως στους Σόουμαν προηγουμένως. Θα αποκαλύψουμε λοιπόν το σάπιο θεσμικό πλαίσιο, το οποίο πρέπει να καταργηθεί. Αυτό θα το επιβάλλει όμως ο ίδιος ο λαός, γυρίζοντας την πλάτη σε όλους όσους επιχειρούν να εμφανιστούν σήμερα αθώες περιστερές, οργανώνοντας την αντεπίθεσή του για να προστατεύσει πραγματικά ο ίδιος τα δικαιώματα και τις ελευθερίες του.